Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Καλώς ήρθατε στην Πλούσια Ζωή. Είμαι η Νεφέλη και αυτό το podcast είναι μια ευκαιρία να συζητήσω ό,τι με απασχολεί σε σχέση με τα λεφτά. Από τα άγχη και τις ανησυχίες που μας βασανίζουν όλους, τους μύθους, τις αλήθειες και τις κοινωνικές προεκτάσεις των χρημάτων, στο πώς να τα διαχειριζόμαστε ξυπνότερα, πώς να βγάζουμε περισσότερα και πώς να χρησιμοποιούμε σαν εργαλείο για να απολαύσουμε τη ζωή. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της Πλούσιας Ζωής. Σήμερα έχω μαζί μου καλεσμένη την Έλλη Κομινέα. Καλησπέρα Έλλη, καλώς ήρθες. Καλησπέρα. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι που σε έχω στην Πλούσια Ζωή και που δέχτηκες αυτή την πρόσκληση. Η Έλλη είναι λογίστρια και ήρθε σήμερα για να μιλήσουμε για κέρια φοροτεχνικά ζητήματα και πριν σας χάσω, είναι πολύ βασικά για όσους ζουν στο εξωτερικό, όπως εγώ, και θα μιλήσουμε σε σχέση με την εργασία, τη ισχύ, την ακίνητη περιουσία, τραπεζικούς λογαριασμούς κτλ. Έλλη, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και είναι πολύ ωραία η δουλειά που κάνεις. Δεν υπάρχουν τόσα πολλά podcast και βίντεο και συζητήσεις πάνω σε αυτά τα θέματα, επομένως θεωρώ ότι είναι πολύ χρήσιμα. Δυστυχώς ακόμα όχι, αλλά αυτό το κενό προσπαθούμε να καλύψουμε και ουσιαστικά εγώ, οι δικές μου απορίες που έχω και που μου γεννιούνται μέσα από την πορεία μου και αυτά, προσπαθώ όσο μπορώ αυτές τις πληροφορίες να τις κάνω διαθέσιμες, γιατί είναι σημαντικό οι άλλοι άνθρωποι στη θέση μου, άλλοι Έλληνες στο εξωτερικού, άλλες γυναίκες, οτιδήποτε, να έχουν πρόσβαση σε αυτές τις πληροφορίες. Οπότε αυτή είναι η προσπάθεια που κάνουμε αυτό το podcast. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Να πούμε λίγο πώς γνωριστήκαμε, γιατί είναι, νομίζω, και αυτό σημαντικό. Γνωριστήκαμε μέσω της κοινότητας Back to Greece. Είναι ένα δίκτυο που έχει μεγαλώσει αρκετά το τελευταίο διάστημα και ενώνει ουσιαστικά Έλληνες που ζουν και εργάζονται στο εξωτερικό και θέλουν να επιστρέψουν στην Ελλάδα ή έχουν επιστρέψει στην Ελλάδα. Δημιουργήθηκε το 2019 από την Ειρήνη Καπογιάννη όταν επέστρεψε από τη Γερμανία μετά από 8 χρόνια και ουσιαστικά αυτή η κοινότητα προσφέρει και κοινωνική δικτύωση με άτομα με ίδιες εμπειρίες, γιατί προφανώς το να έχει ζήσει στο εξωτερικό σε βάζει σε μια ειδική κατηγορία που πιστεύω όσοι δεν έχουν φύγει δεν μπορούν να καταλάβουν ακριβώς την εμπειρία και το βίωμα, οπότε είναι καλό, ας πούμε, που διοργανώνονται και κάποιες συναντήσεις για να πας να μιλήσεις με άλλα άτομα, να νιώσεις λιγότερο μόνος και να λύσεις και διάφορες απορίες. Δηλαδή κάνουν και διασύνδεση, επαγγελματική δικτύωση. Υπάρχουν διάφορες εταιρείες που στέλνουν, ας πούμε, δουλειές που έχουν διαθέσιμες σε συγκεκριμένους κλάδους και μπορείς έτσι να βρεις και κάποια λύση και αφορμή να γυρίσεις κτλ. Οπότε γίνεται πολύ καλή δουλειά. Πιστεύω, Έλλη, και εσύ έχεις, από ό,τι έχω δει. Εγώ είδα το βίντεο σου, να πω αυτό ουσιαστικά, γιατί κάνεις κάποια βίντεο για το Back to Greece και έτσι σε βρήκα. Σωστά, ναι, η Ειρήνη έχει κάνει εξαιρετική δουλειά και είναι φοβερό έτσι όπως μεγάλωσε. Δηλαδή, είναι πολύ λίγα χρόνια που έχει τέτοια ανάπτυξη Ναι. η κοινότητα και υπάρχει προφανώς και ανταπόκριση και από όλους τους ανθρώπους που είναι ακόμα στο εξωτερικό, αλλά και από αυτούς που γυρνάνε. Όντως βοηθάει στην κοινωνικοποίηση αρκετά και προσπαθεί και βρίσκει η Ειρήνη πολλές φορές και, και μέσω της κοινότητας του Back to Greece να δώσει λύσεις σε αρκετά θέματα που απασχολούν τους ανθρώπους που ζουν και θέλουν να επιστρέψουν στην Ελλάδα. Ναι. Είτε αυτά είναι θέματα εργασίας, είτε είναι φορολογικά θέματα, προσπαθεί και βοηθάει σε αρκετά θέματα, ναι. Ναι, για μένα αυτή είναι η εντύπωσή μου. Δεν έχω καταφέρει ως τώρα να πάω σε κάποια συνάντηση, γιατί είμαι στην Αγγλία. Αλλά γενικά και μόνο το ότι υπάρχει, ας πούμε, αυτή η κοινότητα σε κάθε περίπτωση είναι αρκετά αγχωτική η διαδικασία του να φεύγεις στο εξωτερικό εξ αρχής και να γυρνάς μετά. Οπότε το ότι μπορείς κάπου να στείλεις, υπάρχει κάποιος που γνωρίζει το οτιδήποτε, να σου απαντήσει μια απορία, νομίζω είναι πολύ βασικό. Εγώ το έχω νιώσει, ας πούμε, τη δική μου εμπειρία και πιστεύω και άλλοι το βρίσκουν χρήσιμο. Έτσι είναι, ναι. Εφόσον έχει 20-21 ανθρώπους, κάποιος
Σίγουρα θα έχει αντιμετωπίσει το ίδιο θέμα, επομένως σίγουρα θα μπορεί να πει μια άποψη. Ναι. Ναι, Βασικό. Οπότε έτσι γνώρισα την Έλλη. Εγώ πια δεν έχω καμία ντροπή. Στέλνω σε ανθρώπους χωρίς να τους ξέρω καν. Θέλεις να έρθεις στο podcast να μιλήσουμε. Όχι, όχι, είναι πολύ καλό. Είναι πολύ καλό. Οπότε, Έλλη, πες μας λίγα πράγματα για εσένα, για την πορεία σου ως τώρα, να σε γνωρίσουμε λίγο παραπάνω. Εντάξει, εγώ δεν έχω επιστρέψει από το εξωτερικό. Δεν πήγα ποτέ ούτε για σπουδές, ούτε για εργασία. Δεν έτυχε. Εγώ έχω τελειώσει το Οικονομικό Πανεπιστήμιο στο Καποδιστριακό. Έχω κάνει ένα μεταπτυχιακό πάνω στη λογιστική και ελεγκτική στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, στην πρώην ΑΣΟΕ που γνωρίζουν οι περισσότεροι. Μετά έκανα μια εξειδίκευση φορολογική πάνω στον κώδικα φορολογικής νομοθεσίας και διαδικασίας. Και επειδή ο πατέρας μου ακόμα έχουμε μαζί γραφείο, είμαστε μαζί τα τελευταία 7 χρόνια, επομένως όλο το διάστημα και των σπουδών και λίγο στο προπτυχιακό και στο μεταπτυχιακό εργάζομαι στο γραφείο, μου έχει δώσει πολύ μεγάλη εμπειρία και απλά με βάση τις δουλειές που προέκυπταν, εγώ πήρα μια εξειδίκευση πάνω στη φορολογία των κατοίκων εξωτερικού. Και χαιρόμαστε γι' αυτό, γιατί χρειαζόμαστε τέτοιες βοήθειες. Στην Ελλάδα είναι δύσκολο να κάνεις navigate όλο αυτό το ζήτημα, το φορολογικό, οικονομικό, διαδικαστικό. Ας πούμε, στο εξωτερικό είναι πιο εύκολο, μπορείς να βρεις πληροφορίες πιο εύκολα, οι διαδικασίες είναι πιο απλές, γίνονται πολλά πράγματα αυτόματα. Στην Ελλάδα σίγουρα θέλεις κάποιον ειδικό ή κάποιο επαγγελματία που γνωρίζει και έχει εξειδικευτεί σε αυτά τα ζητήματα. Σωστά, ναι. Και δεν βοηθάει καθόλου και η γραφειοκρατία που υπάρχει στην Ελλάδα. Επομένως, όσοι προσπαθούν να κάνουν μόνοι τους κινήσεις, κάπου χάνονται και δηλαδή οι περισσότεροι που είναι στο εξωτερικό θεωρώ ότι έχουν αρκετά θέματα που είναι σε κρεμότητα λόγω αυτού. Κουράζονται, απελπίζονται και μετά τα παρατάνε. Ναι, γι' αυτό είναι σημαντικό. Μπορεί να αποδειχθεί κοστοβόρο και να είναι κανείς εκτεθειμένος αρκετά στα φορολογικά του θέματα. Ναι, είναι ένα από αυτά τα ζητήματα που ένα μικρό λάθος, ας πούμε, να γίνει, κάτι να μελήσεις, μπορεί να σου κοστίσει πραγματικά πολλές χιλιάδες, ας πούμε, ευρώ. Οπότε είναι σημαντικό να γίνεται προσεκτικά και με ανθρώπους που γνωρίζουν. Ναι. Οπότε πάμε να μπούμε στα φοροτεχνικά ζητήματα. Για όσους ζουν στο εξωτερικό και δεν το γνωρίζουν ως τώρα, η Ελλάδα έχει αρχίσει να προσφέρει φορολογικά κίνητρα προσέλκυσης νέων φορολογικών κατοίκων πίσω στη χώρα ή στη χώρα. Είναι τα λεγόμενα άρθρα 5α, 5β και 5γ του νόμου 4172 του 2013 του Κώδικα Φορολογίας Εισοδήματος. Εμάς μας ενδιαφέρει περισσότερο το 5γ. Ουσιαστικά όλα αυτά τα κίνητρα είναι μέρος μιας προσπάθειας που έχει ονομαστεί και brain regain, ουσιαστικά του να κινητοποιηθούν, να δοθούν κίνητρα για να επιστρέψουν τα μυαλά που έχουν φύγει, ας πούμε, στο εξωτερικό και όλοι οι επαγγελματίες που δουλεύουμε εκτός Ελλάδας. Το λεγόμενο, ας πούμε, brain drain που υπήρχε να αντιμετωπιστεί και να επιστρέψει αυτή η τεχνογνωσία, ας πούμε, στην Ελλάδα. Έχουμε ήδη μιλήσει σε αυτό το podcast και έχουμε παρουσιάσει αναλυτικά αυτή τη διάταξη και το άρθρο 5γ. Έχω κάνει μια συνέντευξη ήδη με την οικονομολόγο Ιωάννα Ντουκάκη. Ήταν το επεισόδιο 1-10, όπου παρουσιάσαμε ουσιαστικά το 5γ και την το πιο βασικό πλεονέκτημα, το πιο βασικό όφελος που προσφέρει, που είναι το ότι εάν έχεις ζήσει στο εξωτερικό 5 χρόνια. 5 χρόνια? Ναι, τουλάχιστον 5 χρόνια. Ναι. Τουλάχιστον 5 χρόνια. Αν γυρίσεις για τα επόμενα 7 χρόνια, δικαιούσε 50% φοροελάφρυνση. Εάν δηλαδή, έχεις μεταφέρει τη φορολογική σου κατοικία και επιστρέψεις πάλι πίσω στην Ελλάδα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντική διευκόλυνση για όσους γυρνάνε και θέλουν να ξεκινήσουν κάτι δικό τους ή βρίσκουν ακόμα, ας πούμε, τα βήματά τους. Οπότε σήμερα με την Έλλη θέλω να μπούμε λίγο πιο βαθιά στις λεπτομέρειες και στα ψηλά γράμματα και στις
σε αυτά τα ζητήματα που μπορεί να κάνουν τη διαφορά ανάμεσα στο να έχεις μια χρονοβόρα, κοστοβόρα διαδικασία ή να γίνει όλο smooth sailing, μια χαρά και στο τέλος για 7 χρόνια, που είναι πολλά τα χρόνια για να χτίσεις, ας πούμε, κάτι, να πάρεις αυτή τη βασική προελάφρυνση και να μιλήσουμε και για ζητήματα που ουσιαστικά εμένα με προβληματίζουν πάρα πολύ και πιστεύω ότι προβληματίζουν και άλλους Έλληνες του εξωτερικού σε σχέση με την εργασία, την ακίνητη περιουσία, τους τραπεζικούς λογαριασμούς, όλα αυτά τις λεπτομέρειες του τι σημαίνει να ζεις στο εξωτερικό, να έχεις ταυτόχρονα διασύνδεση με την Ελλάδα, να είσαι στο ενδιάμεσο κτλ. Ωραία. Ναι, το 5Γ θέλει την προσοχή του, γιατί οι περισσότεροι, επειδή θεωρητικά η διαδικασία είναι εύκολη στο να καταθέσουν την αίτηση και να τη συμπληρώσουν, έχει κάποιες λεπτομέρειες που πρέπει να προσέχουν. Πρόκειται για τη φοροελάφρυνση του 50% του εισοδήματος. Έτσι, όχι του φόρου, μειώνει κατά το μισό το εισόδημα. Το κυριότερο είναι ναι, ότι ισχύει για 7 χρόνια, αλλά θα πρέπει, επειδή τα 7 χρόνια, όπως είπες και εσύ, Νεφέλη, είναι πολλά, και επειδή μπορεί να υπάρχουν διάφορες αλλαγές, μεταβολές στην εργασία, μπορεί να αλλάζουν εργοδότη, μπορεί να ξεκινάνε να σταματάνε την εργασία, αν θέλουν να κάνουν δική τους επιχείρηση ή να είναι ελεύθεροι επαγγελματίες και να είναι και μισθωτοί. Ό,τι αλλαγές, αν εγκριθεί η αίτηση του 5Γ που κάνει κανείς και υπαχθεί στο καθεστώς, για οποιαδήποτε μεταβολή μετά θα πρέπει να ενημερώνεται η ΑΔΕ. Γιατί το σημαντικό είναι ότι η απόφαση της έγκρισης που βγαίνει στο ονοματεπώνυμο του φορολογούμενου σε συνδυασμό με τον εργοδότη ή σε συνδυασμό ότι έχει ξεκινήσει η ατομική δραστηριότητα. Επομένως, όποια μεταβολή γίνεται πρέπει να ενημερώνεται η ΑΔΕ και να βγάζει καινούργια έγκριση. Θέλει ξανά από την αρχή την ίδια διαδικασία. Υπάρχει πιθανότητα να το έχουν εγκρίνει αρχικά και μετά τη μεταβολή να μην την εγκρίνουν? Εξαρτάται, γιατί έχει κάποιες προϋποθέσεις. Για παράδειγμα, είναι υπεύθυνη δήλωση που πρέπει να καταθέσει από τον εργοδότη το φυσικό πρόσωπο που θέλει να υπαχθεί στο καθεστώς. Θα είναι σημαντικό μέσα στην υπεύθυνη δήλωση αυτή να αναφέρεται ότι πρόκειται ότι απασχολείται σε μια νέα θέση εργασίας. Και όταν λέμε νέα θέση εργασίας, μπορεί να είναι μια νέα θέση σαν τίτλος, δηλαδή στην επιχείρηση να μην υπήρχε ο τίτλος executive manager, ας πούμε, και τώρα να δημιουργήθηκε αυτή η θέση σαν τίτλος, ή μπορεί να αυξάνεται ο απόλυτος αριθμός των εργαζομένων της επιχείρησης. Όλα αυτά εντάσσονται στην έννοια της νέας θέσης εργασίας. Αν, ας πούμε, για παράδειγμα, στην επόμενη δουλειά που πάει να προσληφθεί ο εργοδότης δεν γράψει ότι είναι νέα θέση εργασίας, θα του απορριφθεί η αίτηση, γιατί δεν πληρεί την προϋπόθεση αυτή. Οκ, άρα δεν μπορεί, δηλαδή αν πάει να καλύψει ένα κενό που υπάρχει στην εταιρεία, που ήταν η προηγούμενη θέση εργασίας, που ψάχνουν κάποιο καινούριο υποψήφιο, αυτό δεν υπάγεται στο 5Γ? Αυτό ναι, λογικά δεν υπάγεται. Εκτός αν δώσει την υπεύθυνη δήλωση ο εργοδότης και μετά θα πρέπει να το αποδείξει η φορολογική αρχή αν αυτή έχει αυξηθεί ο αριθμός των εργαζομένων, ας πούμε, της επιχείρησης. Αν ο εργοδότης απλά δώσει την υπεύθυνη δήλωση, θεωρώ ότι δεν θα το εγκρίνει. Ή αν θέλει να το ψάξει, θα το ψάξει και θα την απορρίψει μετά. Απλά είναι σημαντικό να πούμε ότι αν βγει απορριπτική απόφαση για το 5Γ, μετά δεν γυρνάει πίσω. Δηλαδή, μετά κάποιος θα πρέπει να κινηθεί δικαστικά για να εγκριθεί και να αποδείξει το αντίθετο. Γιατί μου προέκυψε μια τέτοια περίπτωση. Ναι. Όπου η κοπέλα που είχε κάνει την αίτηση, είχε καταθέσει την αίτησή της κτλ. Δεν είχε προσέξει, είχε γράψει πολλές λεπτομέρειες μέσα που δεν χρειαζόντουσαν και είχε μπλεχτεί και τους τα απορρίψανε και τώρα δηλαδή δεν μπορούμε να το γυρίσουμε πίσω. Και πάτε δικαστικά. Και θα πάει λογικά δικαστικά γιατί είναι κρίμα. Δηλαδή από ένα λάθος του εργοδότη δεν το πρόσεξε και εκείνη, γιατί έκανε τη διαδικασία μόνη της κτλ. Επομένως της τύχησε αυτό. Ναι, και αυτό είναι και αυτός ο λόγος, ας πούμε, που πρέπει να μιλήσει με κάποιον που γνωρίζει, γιατί είναι τόσες, ας πούμε, τα παραθυράκια στα οποία μπορούν να πατήσουν για να
Ναι. μην το δώσουν, που είναι και κρίμα πραγματικά, αλλά είναι αυτό να υπάγεσαι σε όλες τις προϋποθέσεις ακριβώς και να βρεις τρόπο να το αποδείξεις τόσο όσο, όχι πάρα πολλές Μετά λεπτομέρειες. Δηλαδή, αρχίζουν να υπάρχουν έξοδα μετά με δικηγόρους, με διαδικασίες. Δηλαδή είναι πολύ χρονοβόρα η διαδικασία μετά και κοστοβόρα που θα ακολουθήσει. ναι, ναι. Ανέφερες για το εισόδημα, το έχω και εγώ αυτό απορία. Ουσιαστικά, ισχύει αυτή η φοροελάφρυνση στο μισθό σου ή ισχύει γενικά στους φόρους που έχεις εσύ Όχι, ως ισχύει άτομο? ότι έχει να κάνει με εισόδημα από μισθωτή εργασία ή από κέρδος επιχειρηματικής δραστηριότητας. Ναι, δηλαδή από κέρδος αν έχεις ατομική επιχείρηση. Πολλοί με ρωτάνε αν μπορούν να κάνουν μια εταιρεία και να φορολαφρύνονται στο μέρισμα που θα λαμβάνουν. Ούτως ή άλλως, το ποσοστό της φορολόγησης των μερισμάτων, που είναι 5% στην Ελλάδα, δεν έχει και τόσο μεγάλη σημασία. Ναι. Ναι, δηλαδή, αν θέλει όντως να κάνει κάποιος επιχείρηση στην Ελλάδα, κανονικά θα πρέπει να προσληφθεί στην εταιρεία του. Να γίνει μισθωτός, να γίνει ως άλλος, ναι. Κατάλαβα. Ναι, αυτό είναι το σημαντικό κομμάτι. Ναι, και μια σημαντική γενικώς. Σε διακόψα, να πεις κάτι, Νεφέλη? Όχι, ήθελα να σε ρωτήσω, αλλά ναι, πες. Και ένα σημαντικό κομμάτι είναι ότι οι εγκρίσεις των αιτήσεων αργούν αρκετά. Δηλαδή, μπορεί να πρέπει να υποβληθεί η δήλωση για το φορολογικό έτος που έχεις κάνει την αίτηση για να υπαχθεί στο 5Γ, αλλά ωστόσο να μην έχει βγει η απόφαση της έγκρισης ακόμα. Καταθέτουμε κανονικά φορολογική δήλωση, έτσι. Απλά όταν εγκριθεί το αίτημα, θα πρέπει να καταθέσει, θα πληρώσει κανονικά το φόρο του, ο φορολογούμενος, όσο βγαίνει κανονικά, σαν να μην έχει υπαχθεί στο 5Γ. Απλά μετά θα πρέπει να καταθέσει τροποποιητική δήλωση, να κλικάρει το κουτάκι ότι έχει υπαχθεί στο 5Γ και μετά να του γυρίσουν πίσω το φόρο που έχει καταβάλει επιπλέον. Ναι, κατάλαβα. Αυτό είναι σημαντικό, ναι. Και διάβαζα, επειδή ξανακοιτούσα αυτή τη διάταξη και θέλω να μου διευκρινίσει λίγο τι ισχύει εάν ζεις στην Ελλάδα, αλλά εργάζεσαι για εταιρεία του εξωτερικού, με έδρα εκτός Ελλάδας, υπάγεσαι στο 5Γ. Εξαρτάται πώς εργάζεσαι. Αν είσαι μισθωτός στην εταιρεία του εξωτερικού, δεν μπορείς να υπαχθείς. Πρέπει να είναι ο εργοδότης ελληνική εταιρεία. Έδρα ελληνική. Να έχει εγκατάσταση ή να έχει υποκατάστημα, ας πούμε, στην Ελλάδα. Δηλαδή, η εταιρεία που θα εργάζεσαι να έχει ελληνικό αφημί. Ή μπορεί, αν έχεις όμως μισθό από την αλλοδαπή και δεν έχεις πρόσληψη στην Ελλάδα, αυτό δεν μπορείς να υπαχθείς. Τώρα, αν έχεις, οι περισσότεροι κάνουν αυτό, κάνουν μια έναρξη ατομικής δραστηριότητας. Αυτό ήθελα να πω. Είναι με συμβόλαιο στην ξένη εταιρεία και τους κόβουν κάθε μήνα, ας πούμε, το τιμολόγιο που έχουν συμφωνήσει ότι θα είναι ο μισθός τους. Τότε, ναι, υπάγεσαι κανονικά στο 5Γ. Ναι, είναι να συμφωνήσεις δηλαδή ότι θα είσαι σαν consultant, σαν σύμβουλος, ας πούμε, κάπως, για να έχεις την ατομική σου επιχείρηση και να χρεώνεις έτσι, ας πούμε, το μισθό σου, να μην είσαι μισθωτός, εάν δεν έχει έδρα αν δεν έχει έδρα στην Ελλάδα και είναι εκτός, ας πούμε. Αλλά πρέπει να είναι, από την άλλη πλευρά, σε αυτή την περίπτωση, πρέπει να είναι προσεκτική με το τι ισχύει στο εξωτερικό, γιατί πολλοί δεν το δέχονται. Εννοείται, αυτό σκέφτομαι, ότι είναι δύσκολο να δεχτούν και μια τέτοια ρύθμιση. Στην Αγγλία υπάρχει κάποιο πλαίσιο που το ρυθμίζει αυτό το IR35, γιατί είχα μια συζήτηση με έναν άνθρωπο που ήθελε να επιστρέψει στην Ελλάδα κτλ. Απλά δεσμευόταν από την Αγγλία με το πλαίσιο αυτό το IR35. Άρα θέλεις να έχεις και έναν ειδικό στην Ελλάδα και έναν ειδικό στη χώρα που είσαι. Ωραία, μια χαρά. Πολύ σημαντικές πληροφορίες και μάλιστα κι εγώ, ας πούμε, δεν τις ήξερα, γιατί εννοείται όσο το ψάχνεις, όσο περισσότερο ανακαλύπτεις προϋποθέσεις και τα λοιπά, σε σχέση με την εργασία. Ωραία. Σε σχέση με την ακίνητη περιουσία τώρα, γιατί και εγώ έχω μπλεχτεί, νομίζω ότι πρέπει να ξεκαθαρίσουμε διάφορα πράγματα. Άσχετα τώρα με το 5Γ που είπαμε ότι είναι για μισθωτή εργασία, εάν είσαι φορολογικός κάτοικος εξωτερικού και κληρονομείς, ας πούμε, περιουσιακά στοιχεία στην Ελλάδα, τι ισχύει, φορολογείσαι, πώς φορολογείσαι? Συγγνώμη. Δεν ισχύει τίποτα διαφορετικό. Τίποτα διαφορετικό. Είσαι, δεν είσαι κάτοικος. Το μόνο που αλλάζει στην περίπτωση, στην κληρονομιά, είναι η
η προθεσμία που έχεις για να καταθέσεις τη δήλωση φόρου κληρονομιάς. Δηλαδή, ένας ο οποίος είναι φορολογικός κάτοικος Ελλάδας έχει προθεσμία να καταθέσει τη δήλωση 9 μήνες από την ημερομηνία θανάτου από την ημερομηνία θανάτου ή από την ημερομηνία δημοσίευσης της διαθήκης, ενώ σε ένα κάτοικο εξωτερικού ισχύει 12 μήνο. Γιατί μπορεί να χρειαστεί παραπάνω χρόνο. Τώρα, όλη η υπόλοιπη διαδικασία είναι κανονική ό,τι ισχύει και στην Ελλάδα. Δηλαδή, δεν έχει κάποια απαλλαγή φόρου επειδή είναι κάτοικος εξωτερικού. Ωραία. Και μπορείς, ας πούμε, δεν σημαίνει ότι επειδή δεν είσαι φορολογικός κάτοικος Ελλάδας, ότι δεν μπορείς να υπαχθείς σε αυτή τη διαδικασία. Όχι, κανονικά και δεν θέλει άλλη προϋπόθεση. Εντάξει, αν κληρονομήσει κανείς ένα ακίνητο, έτσι, θα πρέπει ουσιαστικά να κάνει αν δεν έχει άλλο ακίνητο, ας πούμε, στην κυριότητά του, θα πρέπει να κάνει μία δήλωση ε9. Ή αν έχει, θα πρέπει να συμπληρώσει νέο ακίνητο. Δεν αλλάζει κάτι. Δηλαδή και πολλοί Έλληνες εξωτερικού που έχουν ακίνητη περιουσία στην Ελλάδα, δεν χρειάζεται να καταθέτουν κάθε χρόνο φορολογική δήλωση, απλά έχουν το ε9 τους και τους εκδίδεται το έμφυα, τον οποίο τον πληρώνουν και προχωράνε κανονικά. Δεν αλλάζει δηλαδή κάτι αν είσαι κάτοικος εξωτερικού πάνω σε αυτό. Okay. Άρα μπορείς να κληρονομήσεις ακίνητα, να αγοράσεις ακίνητα, αν θες. Ναι, στην αγορά του ακινήτου θα πρέπει, να υποβάλεις φορολογική δήλωση ή να αγοράσεις ή να πουλήσεις κάποιο ακίνητο, γιατί ουσιαστικά θα πρέπει να βάλεις μέσα στην φορολογική δήλωση το ποσό της αγοράς του ακινήτου. Δηλαδή, κανονικά, μπορεί κάποιος να μην έχει διαθέσιμο εισόδημα στην Ελλάδα για να το αγοράσει, θα πρέπει να κάνει την εισαγωγή του συναλλάγματος, να το βάλει μέσα στη δήλωση, να το καταγράψει και να πει ότι αγόρασε και το ακίνητο. Αυτό. Στη συνέχεια, μετά, δεν χρειάζεται να ξαναυποβάλει δήλωση. Δεν χρειάζεται δηλαδή να επιστρέψει ολόκληρη τη φορολογική του κατοικία για να το ολοκληρώσει αυτό. Okay, σημαντικό. Θα πρέπει να είναι προσεκτική γενικώς, γιατί πολλοί μπορεί εντάξει, αρκετοί δεν καταθέτουν καθόλου δήλωση για την αγορά του ακινήτου. Κάποιοι καταθέτουν όμως, υποβάλλουν δήλωση, κάνουν σωστά τη διαδικασία. Μετά, στα επόμενα χρόνια, επειδή τους βγαίνει, ας πούμε, να πληρώσουν τον έμφυα ή πρέπει να πληρώσουν λογαριασμούς ρεύματος, νερού κτλ. Ό,τι συντήρηση έχει ένα ακίνητο. Θα πρέπει, επειδή εισάγουν συνάλλαγμα, γιατί ας πούμε, για τον έμφυα βγαίνει ΑΡΕΦ, βγαίνει ταυτότητα πληρωμής. Που αυτό δεν μπορεί να γίνει από μια τράπεζα εξωτερικού. Επομένως, έχουν λογαριασμό στην Ελλάδα, έχουν κάποια χρήματα εκεί και πάνε και πληρώνουν τον έμφυα. Τα χρήματα που μεταφέρουν και για αυτές τις συναλλαγές θα πρέπει να τα μαζεύουν κάθε χρόνο, να τα υποβάλουν και αυτά στη δήλωση. Δεν είναι δηλαδή ότι απλά αλλάζεις το συνάλλαγμα με την τράπεζα, πληρώνεις λογαριασμούς και οκ. Γιατί η τράπεζα πού φαινέσχες, ας πούμε, πού τα βρήκες αυτά. Εντάξει, μπορούν να το αποδείξουν μετά, δεν δημιουργείται τεράστιο θέμα. Ή μπορούν να καταθέσουν, θα καταθέσουν μια τροποποιητική δήλωση, ας πούμε, αν προκύψει θέμα, και θα το εισάγουν το συνάλλαγμα μετά, θα κάνουν εισαγωγή συναλλάγματος. Αλλά μετά για ποιο λόγο να μπουν στην διαδικασία τροποποιητικής και να πληρώνουν 100 ευρώ πρόστιμο, ας πούμε, τη δήλωση. Δεν υπάρχει λόγος. Ναι. Ορίστε. Εφόσον δεν προκύπτει και φόρος, δηλαδή, ενώ είναι η διαδικασία δεν έχει κάποια επιβάρυνση, ούτε σε φόρο, ούτε σε τίποτα, δεν υπάρχει λόγος να επιβαρύνεται κανείς μετά το πρόστιμο των 100 ευρώ για να καταθέσει φορολογική δήλωση πρόθεση. Και αυτό με το να δηλώνεις το συνάλλαγμα του εξωτερικού που φέρνεις, υπάρχει κάποιο minimum όριο, δηλαδή για 100 ευρώ πρέπει να το κάνεις, για 100 ας πούμε λίρες που θα φέρω εγώ σε ευρώ, για παράδειγμα. Όχι, δεν υπάρχει. Όχι, δεν υπάρχει. Απλά, εντάξει, τώρα το θέμα είναι σε μεγάλα ποσά, γιατί αν πάει κανείς και αγοράσει, ας πούμε, το ακίνητο, θα σου πει πώς το αγόρασες το ακίνητο, πώς θα έχεις δεν έχεις δηλώσει τα χρήματα στη δήλωσή σου, δεν έχεις κεφάλαιο από προηγούμενες χρονιές για να το δικαιολογήσεις και σου προσδιορίζει φόρο. Αυτό είναι το νόημα. Τώρα, αν δεν κάνεις μια αγορά που να σου προσδιορίσει φόρο, εντάξει, και το συνάλλαγμα να δηλώσεις ή να μην το δηλώσεις, δεν θα έχει κάποια διαφορά. Άρα το ζήτημα είναι να το δηλώσεις, γιατί ουσιαστικά έχεις φορολογηθεί ήδη για αυτό το εισόδημα στο εξωτερικό. Εξωτερικό. Κατάλαβα, για να μην σε ξαναφορολογήσουν. Οπότε,
αγοράζεις κανονικά, δηλώνεις το συνάλλαγμα της προκαταβολής του ποσού, ας πούμε, του ακινήτου, μπορείς να κληρονομήσεις κανονικά, κάνεις μία δήλωση μία φορά, δεν χρειάζεται κάθε χρόνο να κάνεις, δεν χρειάζεται να μεταφέρεις φορολογική σου κατοικία, μιλάς με επαγγελματία εννοείται και είσαι μια χαρά, είσαι αποφύγει τον πονοκέφαλο της εφορίας. Θέλω να μου πεις τώρα τι συμβαίνει, καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε λίγο τι είναι η υψηλή κυριότητα και τι είναι η επικαρπία σε σχέση με τα κίνητα και τι συμβαίνει αν έχεις μόνο την υψηλή κυριότητα ή αν έχεις και την επικαρπία του ακινήτου, δηλαδή αν έχεις κάποιο εισόδημα από ακίνητο, δηλαδή ενίκιο. Ναι, ο κατέχον της υψηλής κυριότητας είναι ουσιαστικά ο ιδιοκτήτης του ακινήτου, απλά δεν μπορεί να το κάνει χρήση, να το εκμεταλλεύεται, να το νοικιάζει κτλ. Ο επικαρπωτής είναι αυτός ο οποίος μπορεί να κάνει χρήση και να εκμεταλλεύεται το ακίνητο και να το νοικιάζει. Και ουσιαστικά η επικαρπία, ναι, ισχύει όσο καιρό ζει ο επικαρπωτής ή μέχρι το χρονικό διάστημα που γνωρίζει ότι θα είναι ο επικαρπωτής. Αφού φύγει ο επικαρπωτής, δηλαδή λήξει ο χρόνος του που έχει οριστεί, με την ιδιότητα αυτή, αν φύγει από τη ζωή, τότε όλο το ακίνητο αυτόματα πηγαίνει στον ψηλό κύριο. Και μετά, ναι, και ουσιαστικά μετά ο ψηλός κύριος έχει την πλήρη κυριότητα. Πλήρη κυριότητα και την επικαρπία. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, εάν έχεις εισόδημα από ακίνητο, αν έχεις την επικαρπία, είσαι πλήρης κύριος ενός ακινήτου και έχεις, ας πούμε, ενοίκια κάθε μήνα. Αυτό πρέπει να έχεις μεταφέρει πάλι πίσω τη φορολογική σου κατοικία για να μπορέσεις να δηλώνεις. Δεν πειράζει. Είτε έχεις την επικαρπία ή την πλήρη κυριότητα και ενοικιάζεις ένα ακίνητο στην Ελλάδα, επειδή τα ενοίκια, το εισόδημα από ενοίκια είναι αυτοτελώς φορολογούμενα, τα δηλώνεις, κάνεις δήλωση τότε κάθε χρόνο και δηλώνεις το εισόδημα από τα ενοίκια και πληρώνεις το φόρο σου κανονικά. Δεν χρειάζεται να είσαι φορολογικός κάτοικος Ελλάδας. Είναι εισόδημα από μίσθωση εκείνη της περιουσίας και φορολογείται ξεχωριστά. Ωραία. Αυτό ήθελα δηλαδή και εγώ να διευκρινίσω. Δεν είχα καταλάβει εάν το 5Γ ήταν μόνο για μισθωτή εργασία, για το μισθό. Ναι, δεν τα περιλαμβάνει αυτά, όχι. Ωραία, οκ. Είναι ότι η μισθότητα το ακίνητο δεν σημαίνει ότι εσύ πρέπει απαραίτητα να είσαι στην Ελλάδα 183 μέρες, επομένως εσύ κάνει φορολογικό κάτι. Οπότε ναι, δεν περιλαμβάνεται στο 5Γ αυτό. Ναι, οκ, κατάλαβα. Τώρα, σε σχέση με τραπεζικούς λογαριασμούς, άλλη μια απορία που έχω εγώ προσωπικά και πιστεύω ότι θα έχουν και άλλοι άνθρωποι, είναι το τι ισχύει εάν προφανώς μπορείς να έχεις τραπεζικούς λογαριασμούς στην Ελλάδα, εάν, ας πούμε, είσαι και συνδικαιούχος και κάποια, ας πούμε, υπάρχει κίνηση στο λογαριασμό, αλλά δεν είναι δική σου η κίνηση. Δηλαδή, αν είσαι συνδικαιούχος με κάποιο συγγενή, οτιδήποτε, ας πούμε. Και όπως λες, μπαίνουν, ας πούμε, χρήματα εκεί από εργασία, από σύνταξη, από οτιδήποτε. Και εσύ εμφανίζεται το όνομά σου, εμφανίζονται λεφτά και κινήσεις το όνομά σου, αλλά ουσιαστικά δεν είσαι εσύ. Μπορεί να είναι το άλλο άτομο, ας πούμε, που είστε συνδικαιούχος στο λογαριασμό. Τι ισχύει φορολογικά σε αυτήν την περίπτωση, αν είσαι κάτοικος εξωτερικού? Εξαρτάται. Εντάξει, δεν ισχύει κάτι διαφορετικό. Απλά το άλλο άτομο που θα κάνει τις συναλλαγές θα πρέπει να γράφει ότι αφορά εκείνο το άτομο. Δηλαδή δεν έχει κάποια ιδιαίτερη διαδικασία. Την αιτιολογία της. Την αιτιολογία, ναι, για να μπορεί να υπάρχει ένα αρχείο, για να μπορεί να αποδειχθεί ότι δεν έγιναν κινήσεις από τον κάτοικο του εξωτερικού. Αλλά εξαρτάται και τι κινήσεις. Ναι. Ναι. Ναι, τώρα δεν δεσμεύεται κάπου κάτοικος εξωτερικού αν είναι συνδικαιούχος σε κάποιο λογαριασμό. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνει δήλωση, να δηλώσει, ας πούμε, οτιδήποτε. Όχι, το μόνο θέμα που μπορώ να σκεφτώ τώρα είναι ότι μπορεί να προκύψουν κάποιοι τόκοι από τις καταθέσεις και επειδή είναι συνδικαιούχος μπορεί να βγαίνουν και στο όνομά του. Αλλά συνήθως στους τόκους επιλέγει ποιο άτομο θα το βάλει στη δήλωσή του. Δηλαδή, αν ένας κάτοικος εξωτερικού δεν θέλει να υποβάλει δήλωση, γιατί δεν υποβάλλει ούτως ή άλλως, δεν έχει άλλη υποχρέωση να υποβάλει δήλωση, μπορεί το άλλο άτομο ή τα άλλα άτομα να αποφασίσουν να τα βάλουν εκείνα στη δήλωσή του, το εισόδημα που έχουν από τόκους, καταθέσεων. Και να το φορολογηθούν αυτοί. Καλά.
Τα επιτόκια στην Ελλάδα είναι τραγικά, οπότε δεν είναι ότι θα βγάλεις και τίποτα από τους τόκους. Άντε, Ναι, 10 € το χρόνο και αν. ανεβαίνει αυτόματα το αρχείο στη δήλωση αυτό, επειδή ανεβαίνει αυτόματα, δηλαδή η τράπεζα ανεβάζει το ποσό των τόκων που έχει δώσει στον καθένα, εντάξει. Το δηλώνει ένας από όλους για να είναι εντάξει. Αλλά σε σχέση με τους τόκους, φορολογούνται κιόλας οι περισσότεροι. Ναι, Ναι, φορολογούνται. οπότε Γιατί, έχει αποδειχθεί. ναι, αλλά ναι, γίνεται κατευθείαν παρακράτηση του φόρου από τον τραπεζικό λογαριασμό. Η τράπεζα δηλαδή τραβάει κατευθείαν το ποσό του φόρου. Οπότε, δηλαδή, αν είσαι συντηγιούχος σε ένα τραπεζικό λογαριασμό και το άλλο άτομο παίρνει, ας πούμε, τους μισθούς τους εκεί, εσύ δεν επηρεάζεσαι κάπως, μπορείς κανονικά να είσαι συντικαιούχος, οτιδήποτε συναλλαγές γίνονται εξωτερικές, δηλαδή αν γίνει κάποια πληρωμή, στην αιτιολογία απλά γράφεις ότι ήταν το άλλο άτομο, ας πούμε, που Ναι, έκανε και κάτι. μετά μπορεί να το αποδείξει κανείς αυτό. Δηλαδή, αν μπαίνουν η ιστοδοσία του άλλου ατόμου, υπάρχουν τα στοιχεία, υπάρχει η πρόσληψή του ότι εσύ δεν αναμειγνύεσαι κάπου όλο αυτό, απλά είσαι συντικαιούχος. Και σε αυτή την περίπτωση είναι και πιο εύκολο να έχεις πρόσβαση, δηλαδή αν κάτι συμβεί στο συγγενή οτιδήποτε, από το να κληρονομήσεις αυτό. Είναι σημαντική λεπτομέρεια. Αυτό το θέτεις αυτό, ένα λεπτάκι, να βρω το νόμο. Όταν κάποιος είναι μέσα είναι συνδικαιούχος, δηλαδή είναι η μητέρα του και τα δύο παιδιά. Και αποβιώσει η μητέρα, ουσιαστικά τα χρήματα αυτά δεν έχουν φόρο, δεν συμπεριλαμβάνονται στην πληρωμή του φόρου της κληρονομιάς. Είναι σημαντικό αυτό, γιατί εντάξει, το αφορολόγητο τώρα στην α κατηγορία στη δήλωση φόρου κληρονομιάς είναι 150.000. Αν, ας πούμε, έχει η μητέρα καταθέσεις 100.000 ευρώ, για παράδειγμα, εντάξει, λέω ένα αρκετά μεγάλο ποσό, ναι, αυτά δεν συμπεριλαμβάνονται, δεν υπάρχει φόρο σε αυτά. Δηλαδή, μέχρι 150.000 ευρώ μετρητά που κληροδοτούνται μάλλον. Οτιδήποτε. Ναι, οτιδήποτε. Μπορεί να είναι ένα κίνητο που να αξίζει τόσο. Είναι γενική αξία η 150.000. Γενική αξία σε 150.000 είναι αφορολόγητη. Οτιδήποτε από πάνω από 150.000 φορολογείται. Ναι, πάει με κλίμακα. Οι επόμενες, ας πούμε, 150.000 είναι με 1%. Okay. Ναι, οι επόμενες 300 είναι με 5%. Δηλαδή υπάρχει κλίμακα. Εντάξει, ο φόρος κληρονομιάς εξαρτάται, δηλαδή αν πεθάνει ένας από τους δύο συζύγους και πάει και κληρονομήσει ο άλλος σύζυγος, εκεί υπάρχει αφορολόγητο 400.000. Το ίδιο αφορολόγητο ισχύει και για ανήλικα τέκνα. Έχει διάφορες λεπτομέρειες μέσα στη φορολογία κληρονομιών. Αλλά σε κάθε περίπτωση, αν είσαι συνδικαιούχος στο λογαριασμό, δεν κάνεις τη διαδικασία της κληρονόμησης, κληροδότησης. Πάει αυτόματα, χωρίς φόρο, χωρίς να προσμετράτε στο ποσό. Ναι. Είναι σημαντικό. Και κάτι άλλο που ήθελα να πω για τα ακίνητα, γιατί το συναντάω με αρκετούς αυτό. Όταν πρόκειται κάποιος, σαν φορολογικός κάτοικος εξωτερικού, να αγοράσει ακίνητο στην Ελλάδα, εντάξει, όταν αγοράσει ένα ακίνητο στην Ελλάδα, υπάρχει ο φόρος μεταβίβασης ακινήτου που είναι 3%. Αυτό θα το πληρώσει κανονικά. Αν δεν έχει άλλη κατοικία στην Ελλάδα και αν πρόκειται να γυρίσει στην Ελλάδα μετά, όταν θα κάνει την αγορά του ακινήτου στη συμβολογράφο, καλό είναι να βάλει μέσα στο συμβόλαιο ή στο My Property, που είναι η πλατφόρμα που γίνεται η αγορά των ακινήτων από τη συμβολογράφο, να βάλει μια περίφημη δήλωση που θα λέει ότι εντός διετίας θα επιστρέψει στην Ελλάδα. Αν όντως επιστρέψει αυτό στην Ελλάδα μέσα σε μια διετία, έχει δικαίωμα να πάρει απαλλαγή πρώτης κατοικίας. Δηλαδή να γλιτώσει το 3% που είναι ο φόρος μεταβίβασης του ακινήτου. Και είναι μόνο εντός διετίας. Ορίστε. Είναι μόνο εντός διετίας, ότι το αγοράζει και πρέπει να γίνει. Εντός διετίας. Ναι, γιατί είναι αρκετά τα χρήματα που γλιτώνονται και από εκεί. Παίρνεις την επιστροφή, δηλαδή το πληρώνεις αρχικά και μετά κάνεις τη δήλωση. Και αν επιστρέψεις και όντως, ας πούμε, κατοικείς αυτό το ακίνητο που έχεις αγοράσει, μετά παίρνεις την επιστροφή του φόρου. Ναι, γιατί η απαλλαγή κατοικίας ισχύει για άλλους Έλληνες, φορολογικούς κατοίκους Ελλάδας.
Επομένως, αν εσύ βάλεις μέσα στο συμβόλαιο αγοράς την υπεύθυνη δήλωση, θα έχεις το δικαίωμα να κάνεις χρήση αυτού. Αν δεν το βάλεις, δεν μπορείς, το έχεις χάσει. Πρέπει κατά την αγορά να γίνει αυτή η υπεύθυνη Την δήλωση. αγορά. Οκ. Αυτό ισχύει για άλλους δαπούς που έρχονται στην Ελλάδα και αγοράζουν. Γιατί τώρα υπάρχουν αρκετοί οι οποίοι είναι Έλληνες κάτοικοι εξωτερικού πολλά χρόνια και επομένως έχουν οικογένεια, έχουν συζύγους που μπορεί να είναι, ξένοι, αλλοδαποί κτλ. Μπορούν και αυτοί να ενταχθούν σε αυτήν την κατηγορία, γιατί μπορεί να θέλουν μαζί με τη γυναίκα τους, τον άντρα τους κτλ. Να αγοράσουν ένα ακίνητο στην Ελλάδα. Μπορούν και αυτοί να κάνουν χρήση του δικαιώματος αυτού. Okay. Και αυτό είναι για να... Πώς αποδεικνύεται το τι είναι πρώτη κατοικία? Δηλαδή, τώρα αν εσύ μετά από 2 χρόνια, ας πούμε, επιστρέψεις, υποθέτω τη φορολογική σου κατοικία, και πώς αποδεικνύεται το ότι εσύ όντως ζεις αυτό το ακίνητο και είναι η πρώτη σου κατοικία? Δηλώνεις μέσα στη δήλωσή σου κάθε χρόνο, δηλώνεις ποια είναι η κυρία κατοικία σου. Okay. Αυτό. Αλλά μπορείς, ας πούμε, επίσης σε αυτή την περίπτωση, δηλαδή μπορεί να αγοράσεις ένα ακίνητο, να πάρεις την απαλλαγή και μετά να θέλεις να αγοράσεις άλλο ακίνητο. Στο δεύτερο ακίνητο δεν μπορείς να κάνεις χρήση της απαλλαγής. Αν θέλεις να κάνεις χρήση της απαλλαγής στο δεύτερο ακίνητο, πρέπει να καταργήσεις την απαλλαγή του πρώτου, να πληρώσεις το φόρο μεταβίβασης και να κάνεις χρήση της απαλλαγής στο επόμενο. Αυτό μπορείς να το κάνεις μία φορά. Οκ, κατάλαβα. Ναι. Και σε σχέση με αυτά τα κίνητρα που δίνουν για τα δάνεια πρώτης κατοικίας και τα λοιπά, αυτά μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις, μπορείς να υπαχθείς ως κάτοικος εξωτερικού? Έχεις δει που δίνουν κάποιες επιδοτήσεις και... Ναι, τώρα μου ήρθε που είπες για την πρώτη κατοικία και αυτά. Αυτό με τα δάνεια δεν το ξέρω, δηλαδή δεν μου έχει τύχει, δεν έχει προκύψει. Εξαρτάται τις προϋποθέσεις που δίνουν κάθε φορά. Ναι, γιατί τα αλλάζουν κιόλας, ναι, και είναι και σύντομο το χρονικό διάστημα, πρέπει να κάνεις διαδικασίες κτλ. Απλά δεν ήξερα εάν μπορείς, ας πούμε, να πάρεις την επιδότηση, γιατί είναι αρκετά καλή η όρη, με μηδενικά επιτόκια για κάποιο διάστημα, το ένα το άλλο. Σωστά. Νομίζω ότι είναι για κάτοικους Ελλάδας. Δεν νομίζω ότι μπορούν να κάνουν χρήση. Γιατί ζητάει αρκετά δικαιολογητικά, δηλαδή μπορεί να ζητήσει καθαριστικά δήλωση που κάποιοι δεν θα έχουν. Ναι. Γιατί δεν υποβάλλουν. Επομένως, θεωρώ ότι είναι κάτοικοι Ελλάδας, χωρίς να είμαι σίγουρη όμως. Γιατί δεν μου έχει τύχει, δεν το έχω κοιτάξει. Ναι. Αλλά με βάση αυτό που είπες πριν, σκέφτομαι τώρα το πάω εγώ ένα βήμα. Παίρνεις, ας πούμε, θες να αγοράσεις ένα σπίτι. Παίρνεις ένα σπίτι, μέσα στην επόμενη διετία επιστρέφεις στην Ελλάδα, το κάνεις πρώτη κατοικία, παίρνεις την απαλλαγή, την επιστροφή του φόρου μάλλον, και μετά μπορείς, ας πούμε, μετά από, ξέρω εγώ, 1-2 χρόνια που έχεις κάνει και δηλώσεις, να πάρεις την επιδότηση πρώτης κατοικίας. Δεν γίνεται, γιατί έχεις πάρει ήδη. Δεν έχεις πάρει. Μπορείς να πληρώσεις το φόρο της πρώτης κατοικίας που είχες απαλλαχθεί πριν και να κάνεις χρήση ξανά στη δεύτερη αγορά. Αλλά θα πρέπει να έχει πληρωθεί ο φόρος της πρώτης. Ναι, αλλά δεν θα μπορείς να πάρεις την επιδότηση πρώτης κατοικίας, γιατί έχεις ήδη ακίνητο στο όνομά σου. Ναι. Σκέφτομαι εγώ πώς μπορείς να το ρυθμίσεις. Τέλεια. Τι άλλο έχω να σε ρωτήσω? Είχες αναφέρει, νομίζω το ανέφερες, το κάλυψες, αλλά σε σχέση με τραπεζικές κινήσεις και τι πρέπει να προσέξουμε όσοι ζούμε στο εξωτερικό, γιατί πέρα από τα μεγάλα ποσά, αυτό ήταν ή ας πούμε, γιατί μου έβαλες και ένα άγχος έρχομαι, ας πούμε, διακοπές, κοινώ την κάρτα μου και η εφορία μου λέει, ξέρεις, πού τα βρήκες τα λεφτά ή οτιδήποτε. Εντάξει, όχι, επειδή είσαι κάτοικος εξωτερικού. Ποια κάρτα, ελληνική κάρτα ή ξένη? Ελληνική κάρτα, ναι. Εντάξει. Υπάρχει μια ανοχή. Είναι για μεγάλα ποσά, δηλαδή. Μιλάμε για μεγάλα ποσά που πρέπει θα τα κάνεις κάτι μετά, δηλαδή θα αγοράσεις ακίνητο, μετοχές σε μια εταιρεία, μπορεί να αγοράσεις το οτιδήποτε στην Ελλάδα που πρέπει να μπει στη φορολογική δήλωση. Αν είναι κάτι σε αγορά που μπαίνει στη φορολογική δήλωση και δεν έχεις κάνει εισαγωγή συναλλάγματος, θα σου βγει φόρος. Τώρα, αν έχεις καταναλώνεις χρήματα από το εξωτερικό στην Ελλάδα, εντάξει, εκεί πέρα δεν θα σου προσδιοριστεί κάποιο φόρος. Okay. Είναι κάτι άλλο που θέλεις να ανακαλύψουμε? Νομίζω μου έχεις λύσει πάρα πολλές απορίες και σε ευχαριστώ. Εντάξει, μπορούμε να πούμε λίγο για το φορολόγιο των 800.000. Σε παρακαλώ, πολύ σημαντικό.
επειδή μεταφέρουν, δηλαδή ισχύει και για τους κατοίκους του εξωτερικού, έτσι αυτό. Δηλαδή μπορεί κάποιος να δώσει χρήματα, ας πούμε, είναι πολλά παιδιά που θέλουν να δώσουν χρήματα, είναι στο εξωτερικό και θέλουν να δώσουν χρήματα στους γονείς τους. Είναι γονική παροχή χρημάτων, λέγεται γονική παροχή, αλλά ισχύει και από γονείς σε παιδιά, αλλά και από παιδιά σε γονείς. Πάει αντίστοιχα. Επομένως, ναι, ισχύει και για αυτούς. Εντάξει, υπάρχουν κάποια στοιχεία που πρέπει να συμπληρώσουν μέσα στη δήλωση, αλλά συμπεριλαμβάνει. Δηλαδή, μπορεί το transfer των χρημάτων να γίνει από τραπεζικό λογαριασμό εξωτερικού σε τραπεζικό λογαριασμό Ελλάδας που θα έχει ο γονιός. Ή το ανάποδο. Αλλά αυτό θα πρέπει να δηλωθεί για να ισχύει το φορολόγητο. Okay. Αν δεν γίνει δήλωση, γιατί δεν μιλάμε για δήλωση φορολογίας εισοδήματος, σε αυτήν την περίπτωση μιλάμε για δήλωση συγκεκριμένα γονικής παροχής. Γίνεται μέσω My Property, είναι μια πλατφόρμα που δηλώνονται εκεί. Αν δεν κάνεις τη δήλωση και έρθουν και σε βρούνε μετά, αυτό έχει 10% φόρο. Οκ. Και είπες είναι μέχρι πόσο μπορεί να μεταφερθεί? Είναι 800.000. Εντάξει, φτάσουμε και στο εκατομμύριο. Όχι, είναι από κάθε γονιό σε κάθε παιδί, έτσι. Είναι 800 ο ένα, 800 ο άλλος, μια χαρά. 1.600, εντάξει. Τέλεια. Ναι. Επομένως, ναι, ισχύει και για τους κατοίκους εξωτερικού και δωρεές, έτσι. Είναι γονικές παροχές και δωρεές έως 800.000 συντάσσονται στο φορολόγητο. Και είναι για τους συγγενείς α κατηγορίας, δηλαδή από γονείς σε παιδιά, παιδιά σε γονείς, από παππούδες, γιαγιάδες και σε εγγόνια, μεταξύ συζύγων ισχύει. Ναι, όλοι αυτοί που εντάσσονται στην α κατηγορία. Μετά η β κατηγορία δεν έχει τόσο μεγάλο φορολόγητο, δηλαδή δεν πιάνει μάλλον στο φορολόγητο. Ναι, δηλαδή η β' κατηγορία δεν υπάρχει 800.000 μεταξύ αδερφών, ας πούμε. Είναι σε άλλη κατηγορία. Ακούς, αδερφέ μου, δυστυχώς, 10 εκατομμύρια. Επομένως, ρωτάνε πολύ γι' αυτό, ναι. Μα είναι σημαντικό, γιατί το παίζεις και λίγο θεία στο Σικάγο όταν είσαι και στο εξωτερικό. Γελάω πολλές φορές ότι φέρνω έμβασμα ή οτιδήποτε. Και αυτό είναι σημαντικό να το ξέρεις, γιατί καταρχάς, εντάξει, είναι και μεγάλο το όριο, αλλά νομίζω ότι, δεν ξέρω, με την ελληνική εφορία, έχεις το άγχος ότι θα σε βρούνε, θα σε πιάσουν, θα σε καταχαρακώσουν με φόρους, που, ας πούμε, πόσες ιστορίες μπορεί να έχεις ακούσει ότι μου ήρθε, ξέρω εγώ, στο άσχετο γράμμα ή οτιδήποτε. Και πραγματικά είναι, ας πούμε, λεπτομέρειες για πράγματα που δεν μπορεί να ξέρεις καν ότι, δηλαδή, αν δεν έχεις μιλήσει με κάποιο ειδικό, που να ξέρεις τις διαδικασίες και τι χρειάζεται να υποβάλεις και να δηλώσεις και μια φορά και κάθε χρόνο και το ένα και το άλλο. Δηλαδή, ειδικά όταν είσαι και στο εξωτερικό και πρέπει να διαχειριστείς και της Ελλάδας και της άλλης χώρας. Μη σου πω αν έχεις γυρίσει και 2-3 χώρες ή αν δεν έχεις μείνει. Δηλαδή, είναι ένα χάος στο κεφάλι μας όσο ζούμε. Ναι, είναι ένα χάος, όντως. Είναι δύσκολο, οπότε θέλω να πούμε σε αυτό το σημείο να μας πεις εσύ πώς βοηθάς. Έχεις ήδη πει ότι έχεις εξειδικευτεί στο 5G κτλ. Δηλαδή, αν κάποιος έχει τι απορίες, πού μπορεί να έρθει, να σας βρει, τι θα τον βοηθήσετε να λύσει. Απορίες έχει, μπορεί να μας βρει. Δηλαδή, δεν είναι ότι κάνουμε μόνο 5G, κάνουμε μπορεί να κάνουμε εκπρόθεση με μεταφορά φορολογικής κατοικίας, γιατί οι περισσότεροι δεν έχουν δηλώσει την κατοικία τους στο εξωτερικό και τώρα που ξέρουν για το 5G αναρωτιούνται πώς μπορούν να το κάνουν χρήση. Όσοι έχουν εισοδήματα. Συγγνώμη, πόσα χρόνια μετά, δηλαδή αν υπάρχει κάποιο deadline? Όριο, απλά εκεί πέρα έχει διάφορες λεπτομέρειες που κανείς πρέπει να κοιτάξει, γιατί πολλοί κανονικά, σαν τυπική διαδικασία, σου λέει θα κάνω εκπρόθεσμη μεταφορά φορολογικής κατοικίας για να κάνω χωρίς το 5G. Όταν πάμε να κάνουμε, καταρχάς πρέπει να έχουμε όλα τα πιστοποιητικά. Ναι. Δηλαδή, το κυριότερο χαρτί είναι το πιστοποιητικό φορολογικής κατοικίας, που θα λέει από πότε είναι και θα πρέπει να λέει μέχρι και τη χρονιά που ήταν στο εξωτερικό. Ή να λέει έως και σήμερα. Δηλαδή, να αποδεικνύει τη διάρκεια της διαμονής. Ναι. Ναι, και επίσης να υπάρχουν και όλα τα συνοδευτικά έγγραφα, που δηλαδή μπορεί να είναι σύμβαση εργασίας, μπορεί να είναι μισθωτήριο, να αποδεικνύουν το διάστημα αυτό. Ενοικιαστήριο, διάφορα. Ναι.
Επομένως, αρχικά είναι το πρώτο κομμάτι είναι αυτό. Μετά, καταθέτοντας αυτά τα στοιχεία, επειδή είναι πρόθεσμη η μεταφορά, ενδεχομένως να ζητήσει η ΑΔΕ να γίνει δήλωση φορολογίας εισοδήματος, να φέρουν τα εισοδήματα στην Ελλάδα, του εξωτερικού, να φορολογηθούν για αυτά, να γίνει η μεταφορά της κατοικίας και μετά να κάνουν τροποποιητική δήλωση και να γυρίσουμε το φόρο πάλι πίσω. Αλλά αυτό πολύ το... Ναι, είναι μεγάλο. Αλλά ναι, πολλές φορές δεν το ζητάνε κιόλας. Okay. Δηλαδή, καλύπτονται με τα πιστοποιητικά που θα προσκομίσεις, τα χαρτιά και δεν ζητάνε. Αλλά αυτό μετά εξαρτάται που θα πέσεις. Καλά, αυτό ισχύει για τα πάντα. Ειδικά στην ελληνική εφορία, πάρε δεύτερο τηλέφωνο, μήπως βρεθεί σε καλύτερο, ξέρεις, πιο βοηθητικό άνθρωπο. Δηλαδή, αν κάποιος, ας πούμε, δεν το ήξερε, ας πούμε, γιατί είναι και σχετικά πρόσφατα, είναι το 2013, ας πούμε, και τώρα τελευταία δηλαδή και εγώ το έχω μάθει. Και έχει, ας πούμε, ζει και εργάζεται 10 χρόνια στο εξωτερικό. Μπορεί ακόμα ή θεωρείται, ας πούμε? Εγώ έκανα πρόσφατα μάλλον, εντάξει, όχι, έχουν περάσει αρκετά χρόνια. Το 2022 μετέφερα κάποιον στην Ελβετία από το 2006. Οκ. Άρα από το 2000 και μετά υπάρχει. Ωραία, τέλεια. Πες μας στοιχεία επικοινωνίας του γραφείου που μπορούν να σε βρουν όσοι θέλουν βοήθεια. Οτιδήποτε θέλουν. Εντάξει, μπορούν να βρουν πληροφορίες για μας στο site μας, komineas.gr είναι. Και στο mail που μπορούν να επικοινωνήσουν komineas@komineas.gr. Και από εκεί πέρα μέσα στο site μας έχει ό,τι τηλέφωνο επικοινωνίας κτλ. Μπορούν να έρθουν σε άμεση επαφή μαζί μου. Ναι. Το γραφείο το δικό μας είναι στην Αθήνα, στους Αμπελόκηπους. Αμπελόκηπους κεντρικά. Σημαντικό και αυτό. Αλλά προφανώς και με όλους όσοι είναι στο εξωτερικό, μιλάτε διαδικτυακά, τηλεφωνικά. Ναι, μιλάμε, κάνουμε συνήθως, κάνουμε call με κάμερα κτλ. Και συζητάμε ό,τι θέματα έχουμε. Δηλαδή, η απόσταση δεν είναι θέμα πια, ευτυχώς. Καλά, πλέον, ναι. Κάπου βοήθησε και ο COVID, δηλαδή, ξεχρονιστικά. Καλά, αυτό ήταν από τα μεγαλύτερα καλά, θεωρώ, που βγήκε από τον COVID, ότι οι εταιρείες και γενικά όλοι κατάλαβαν ότι, ξέρεις κάτι, δεν χρειάζεται να είσαι στο γραφείο, ας πούμε, κάθε μέρα, όλη μέρα. Μπορείς να κάνεις κάποια πράγματα από το σπίτι, διαδικτυακά. Δηλαδή, εγώ δουλεύω αποκλειστικά από το σπίτι πια. Ναι. Οπότε, εμένα ως εσωστρεφή άνθρωπο, αυτό με έχει σώσει πραγματικά. Τέλειο. Ναι. Έλλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες. Πάρα πολύ χρήσιμες. Γενικά, όσο το αγγίζω αυτό το ζήτημα, τόσο περισσότερες προϋποθέσεις και κριτήρια βγαίνουν και τόσο πραγματικά αυτή η ιδέα επαληθεύεται ότι πρέπει να μιλήσεις με κάποιον ειδικό. Δηλαδή, όσο απλό και αν φαίνεται, πάντα θα υπάρχει κάποιο παραθυράκι, κάποια ψηλά γράμματα που είναι καλό, ας πούμε, να τα έχεις ρυθμίσει σωστά από την αρχή, γιατί μετά μπορεί να σου βγει διπλάσιο το κόστος, διπλάσιος ο χρόνος, να τρέχεις, δεν υπάρχει λόγος να μπεις σε προβλήματα. Οπότε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να βρήκατε χρήσιμες αυτές τις πληροφορίες που μας είπε η Έλλη σήμερα. Μπορείτε να βρείτε περισσότερα για την πλούσια ζωή στο Instagram, παπάκι πλούσια.ζωή στα αγγλικά, plousia.zoi, και έχουμε ήδη 3 σεζόν επεισοδίων που συζητάμε τα πάντα από αποταμιεύσεις, από πληρωμή χρεών, από ψυχολογία του χρήματος, από φοροτεχνικά ζητήματα, όπως αυτά που καλύψαμε σήμερα. Είναι πολύ το υλικό και θα συνεχίσουμε στην επόμενη σεζόν με επενδύσεις. Οπότε ακολουθήστε μας για να μην χάσετε και αυτές τις πληροφορίες. Έλλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Και εγώ σε ευχαριστώ, Νεφέλη. Να είσαι καλά.